Δημήτρος και σήμερα θα κάνουμε βίντεο Brawl Stars. Μετά από όλα αυτά τα live που έχουμε κάνει και ξέρετε ότι έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο Brawl Stars, είναι η ώρα. Γενικώς όπως βλέπετε μου λείπουν δύο παίχτες και έχω πάρει αυτή τα skins ομόρφες και καταλάβατε. Έχουν γίνει πολλά update. Επίσης το Dynamic και το Multi Dynamic και οτιδήποτε έχει ακόμα στο shop. Οπότε είμαστε μια χαρά. Να σας δείξω τι πήρα. Next, δεν πήρα κάτι super γενικώς. Τα έχετε δει. Τα έχετε δει. Εδώ πέρα το σπαν πήρα τη Rouge Charlie. Εδώ πέρα έχω πάρει όλο το set. Εδώ πέρα έχω πάρει Lion Bull, Multi Mic και Pizza Oven Ash. Captain Crow, Sun, δεν έχετε δει το σπαν. Δεν έχετε δει. Harajuku Ems, Lantern, Sandy, Evil, Jane και Roger Mortis. Εδώ πέρα έχουμε πάρει το Shark, το Colt, το Sandy Coat, το Krampus Ash, το έχετε δει. Το έχετε δει. Evil Pam, δεν το έχετε δει, είναι καινούριο. Robo Mike, δεν το έχετε δει, είναι καινούριο. Και Geijo Buzz, δεν το έχετε δει, είναι καινούριο. Ναι, αυτό το έχω τύχει από το Star Drop, νομίζω το έχετε δει. Εντάξει, δεν μου κάνει πολλές αλλαγές. Πάμε τώρα να παίξουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε γενικώς τα quest και θα πάμε και το τέτοιο να μπορέσουμε 21. Πρώτα απ' όλα πάμε να πάρουμε τη Mandy και να πάμε να παίξουμε solo. Επίσης θα κοιτάξουμε να έχουμε και τρόπες σήμερα γιατί έχουμε πολύ καιρό να πάμε τρόπια. Επίσης είναι 8. Πρώτη φορά φίλε μου. Είναι 8 και πρώτη φορά γενικώς είναι 8 και το βίντεο της πάνω. Γενικώς εμένα είναι καλή σε ντουο. Ωραία, καλό αυτό που έκανα. Φύγε από εδώ, φύγε από εδώ, φύγε από εδώ. Φύγε. Όχι, να πες το Κιουρίκο εδώ. Το ξέρω θα γίνει αυτό, γιατί ναι εντάξει, πού να πρωτοπάς, τι να πρωτοπακάνεις. Δηλαδή είναι καλή σε ντουο η Mandy, δεν θα σου πω γιατί όταν ο άλλος π.χ. πάει και σε κάνει revive, να το πω κάπως έτσι. Δηλαδή όταν είσαι αυτό το πάω που κάνει, τον έχεις στο moment. Επίσης είναι λίγο τρομακτικό γιατί είναι μια χαρούμενη παίκτρια σε έναν κόσμο. Να το βλέπετε, κοιτάξτε. 2.900 και εντάξει, απλά όταν είναι ακίνητη στοχεύει, παπ.
Είναι σε σνάιπερ γενικώς. Κοιτάξτε. Παπ. Κοίτα. Παπ. Της μ' αρέσει πως γίνει αυτό εδώ το κεφαλάκι μου. Κοιτάει σε φασπημένη. Έχουμε μια ρόζα, λάδω ρόζα. Ωραία. Όσο κλινοκύκλος όμως δεν ξέρετε ότι είναι κάτι που δεν είναι ρηπμάντε. Γιατί π.χ. παιδιά μπορείτε να είναι ένας ελπρούμενος να έχει κλείσει τελώς ο κύκλος. Ελλάδα θα γίνει ρηπμάντη. Λέμε και τα μπόνους, επίσης είμαστε ακριβώς έτσι. Να κάνουμε και το άλλο quest. Πώς ποτέ δεν είναι... Ναι ρε, έλα ρε φίλε! Με είτε καταφάει σήμερα! Έχω κατεβάλει τα τρόπια του αιώνα! Αρτί, σε θέλω, μπαμ! Μπράβο ρε Αρτί, πάμε μια μπατλή. Επίσης ο μπατλή πλέον μπορεί να σε φάει. Να το κοιτάξτε. Είδατε πως η damage μου έδωσε. Και κάποιοι θα πείτε ότι είναι από το level. Δεν είναι από το level, παιδιά. Το έχω ψάξει, ένας το είχε ένα level. Ένας φίλος μου δεν είχε το πατλή ένα level. Και είχαμε παίξει duo μαζί και εγώ είχα βάλει Immortis. Και το είχαμε το πατήσω μια ulti τώρα εδώ στάκι. Anaknya bingung. Εντάξει, το μάτι νομίζω δύσκολο να πάω γιατί δεν έχω η Silver 1.
μακριά μου. Αγαπητέ μου, Σαμ, μ' άρεσε που καθόμουν εγώ κιόλας να δω τι θα κάνει, ώστε να το επιτεθώ. Αλλά δεν γίνεται να το πω έτσι πιο αναλυτικά, να το επιτεθώ, γιατί είναι Σαμ και μπορεί να μου ρίξει από κάθε ποδοσφαιριούλ. Ναι! Μ' άρεσε που χαίρομαι που έφυγε ένα άτομο. Γενικώς δεν χαίρομαι μετά γιατί με την ίδια μυαλό, ναι. Η Μέζη είναι εκεί πέρα. Είμαι ηλίθιο. Άρα αυτή τη στιγμή παλεύω για 5 wins. Ρε φίλε, αν είναι να αλλάξω το quest, μπας και μου τίποτα με μόρτες που δεν μου τυχαίνει. Δεν είναι τέτοιο pumpkin fire. Ένας και τελειώσει, σκότωσε. Σκότωσε με ρε! Σκότωσε με! Σκότωσε με! Wow, πήρα ένα τρόπαιο. Τέλος που δεν με ενδιαφέρει. Μα δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ας κάνουμε όνειρα. Για αυτή τη στιγμή πεινάω. Resist my charm. Magnifique! This puts a new spin on things. Repam! Γιατί ρε φίλε, γιατί σε μένα, γιατί? Ένα kill να μην μπορέσω να πάρω. Έχω τα 15 kills και το ένα kill δεν μπορώ να πάρω. Γιατί ρε πάτηρε πρώτα απ' όλα το κάτσε, δεύτερα απ' όλα έχει τέλεια ούλτη αυτός. Πρώτα απ' όλα μου είσαι στα νερά. Τέταρτο απ' όλα. Άστο ναι! Ναι!
παίξει σήμερα, τι έχω παίξει σήμερα. Let the carnival of carnage begin. Βάλτο το ρημάδι. Straight from the streets with zero defense. It will take more than that. I stole your heart, literally. Calme-toi. Έλα, πέθανε. Λοιπόν, 4 kills στα 15. Και αυτό καλό είναι. Πείτε ότι τώρα είναι καλό. Κανονικά δεν είναι. Δεν κάπα στο γόρι γιατί Straight from the streets with zero ντροπή σου. Μα γιατί να μην έχουμε με γκρόμ. the streets with zero defeats. This puts a new like a sad clown with Γκρόμ, τι κάνεις με τη ζωή σου. Τι κάνεις. Watch the street. I'll take your bling. Μου έχουν κλέψει όλα τα kills. Δεν μου έχουν αφήσει kill για kill. This puts a new spin on things. Σταματήστε να μου κλέβετε τα kills. Έλα. Γιατί δεν πεθαίνει, γιατί την παίρνουμε τότε, You can't resist my charm. γιατί την παίρνουμε αφού Spin, swing, and circus swing. δεν σκοτώνει η ούλτη της. Έλα, του έχω κόψει όλο τα damage. Αν σε φάει γκρόμ, είσαι ο χειρότερος player. With zero defeats. Σεφ! Φίλε, σε έφαγε. Έλα, μη σου το βάλει τώρα. Swing and circus swing. Ναι. Τουλάχιστον έκανα 2 kills. 2 δεν έκανα. 3, ακόμα καλύτερα. Θέλω αλλάχτο, αλλάχτο. You can't resist my charm. This puts a new spin on things. Like a sad clown without the Βλέπετε λίγο. Γιατί μου κλέβετε τα kills, γιατί.
δεν πας καλά. Θα σου το πω πολύ έντονα. Straight from the streets with 0 defeats. Δεν το κατέχεις. Ναι ρε φίλε. Θα πάει ο Λέων να πάρει την μπαλά, όχι. Κάπου θα πεταχτεί ο Λέων, το ξέρω. Γιατί δεν τους πήτυχε, γιατί. Fetch the string. Business. Magnifique. Τι κάνετε. Spin, swing, and circus spin. Πω πω παιδιά, ένα πιτόγυρο τώρα θα ήταν ό,τι πρέπει. Όποιος συμφωνεί ότι ένα πιτόγυρο τώρα είναι ό,τι πρέπει. Με όλα αυτά που τραβάω. Γκριφ, ότο παιδί μου. Ένα ότο είναι να πατήσεις και σε μια φορά στη ζωή σου, δεν μπορείς. Το χάσαμε, εντάξει. Καλό είναι. Θα έχω κάνει τώρα 3 kill. 4. Αλλά 4 kill. Σε αυτό το μάτσο όμως εγώ το λέω. Θα κάνω 3 kills. Εντάξει, θα το δείτε. Straight from the streets with magnifique. Μπορεί βασικά να μην κάνω και κανένα. Messing with a yo-yo agit. Κανένα δεν θα κάνω. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε που δεν θα κάνω κανένα. Γιατί τώρα μου τα έχουν κλέψει όλα. Θα μου τα κλέψουν όλα. Take your bling. Magnifique. Κοιτάξτε. Ούτε ένα kill δεν έχω κάνει μέχρι ώρες. Ένα kill. With a yo-yo agit. Βάλτα τα. Τι κάνεις με τη ζωή σου. Θα πεθάνω. Θα πεθάνω από τον Γκέιλ. 0 defeats. Από τον Γκέιλ θα πεθάνω. Ήδη. Magnifique. Από τον Γκέιλ. Τι σου βάζουνε, τι σας βάζουνε. Straight from the streets with 0 defeats. Ένα πιτόγυρο τώρα, θέλω να πιτόγυρο. Γράψτε μου και εσάς αν θέλετε τώρα αυτή τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο αυτή τη στιγμή όμως. Ένα πιτόγυρο. Έχω χάσει όλα τα μάτς. Θέλω. Άλλα 3 kills. Που δεν τα παίρνω ούτε του χρόνου. Distract and disarm. Bye. What a carnival of Straight from the streets with 0 defeats. Για δεν βλέπω να βάζουμε γκολ. Κάτσε να γεμίσω λίγο.
Αδείο. Δύο kills μέχρι ώρας. Άλλο ένα. Άλλο ένα kill. Carnival of carnage begin. Τρία kills. Δεν πάει να το βάλετε. Πώς φάση θα βγαίνω. Παπ. Watch the string. I'll take your blade. Oh, patisserie of misery. Πάρτε το τέρμα πως είναι. Τραβάτε προς τα πάνω την μπάλα για να βάλει γκολ. The carnival of carnage begin. Ναι, μπορεί να το κάνει αυτό. Με μπάλα το ξαναλέμε, Sprout. Sprout θα βάλουμε. Χαλάρα. 3 kills. Πότε έκανα εγώ 5 kills? Distract and disarm. Λοιπόν. Μόρταρα μου, κολλάρα μου, έλα μόρτης. Να βάλω το Roach Mortis γιατί αυτό το αφιερώνω στο φίλο μου το Φάνη, το Μάνι, το καλό το παιδάτσι, το καλό το παιδάτσι. Γιατί μπήκα Brawl Ball. Και μπήκα και αυτό που δεν χάνω τροπέα χάνω. Που δεν χάνω, ναι. Γιατί εδώ παιδιά χάσω. Το ρίξα όλη, αλλά δεν τα κατάφερα. Έλα ρε φίλε, το κόλλημά σου να μου λες. Ρε φίλε, ο Μόρτης είναι ο πιο σπαστικός που έχει. Κοιτάξτε. Θα πάρω. Από να πατήσω το aim, κοιτάξτε. Το βλέπετε. Θα κλάψτε! Πώς με τρώει! Κατά λάθος! Το βλέπουμε ότι δεν θα χάσουμε. 24 δευτερόλεπτα και μέσα μου βάλει ένα γκολ. Παιδιά, δεν παίζω τόσο χαλιά με Μόρτης, μη με σκυλοβρίσετε. Δεν παίζω τόσο χαλιά με Μόρτης.
Ακριβώς. Βασικά, παιδιά, δεν θα ανεβάσουμε το Mortis, αυτό θα γίνει αύριο. Οπότε ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο και τα λέμε αύριο.